Σεβασμιότατε Άγιε Επιμενάρχα μας, Κύριε Κύριε, συμμολογιότατοι πατέρες, αξιότιμε Κύριε Δήμαρχε, ευλογημότατοι Κύριοι καθηγητές, αγαπητοί συνάδελφοι, όταν έχεις πονοκέφαλο, διάβασε λίγο Όμηρο και λίγο Παπαδιαμάντη. Θα σου περάσει ο πονοκέφαλος σου. Αυτά είναι λόγια του Θεσσαλονικιού λογοτέχνη και δοκίμου καλλιτέχνη Νίκου Πετζίκη. Πάντοτε ενθουσιώδης χρονιός, νεορθόδοξος, ζωντανός, μεστός εν χριστόπνευματικών εμπειριών, μιλώντας για το βιβλίο και την ελληνική γλώσσα μας, είπε μεταξύ άλλων αυτά. Αυτά σημαίνουν την ουσιαστική βαθιά θεραπεία που προσφέρει το γλαφυρό, ανθρώπινο, πανάρχιο ομηρικό έπος, το ζωντανό και θεανθρώπινο και πάμπλουτο κατανυκτικών εμπειριών, κείμενο, οποιοδήποτε κείμενο του Αγίου της Λογοτεχνίας μας, Αλέξανδρου Παπαδιαμάντη. Τέτοιας ποιότητας βιβλία ξεκουράζουν, θεραπεύουν, αποτελούν εξαιρετική διατροφή όλου του πνευματικού κόσμου με συγκεκριμένη ιαματική επίδραση της ψυχής, του εγκεφάλου και ολοκλήρου του ανθρώπου. Σκοπός του Υπουργείου Παιδείας ήταν να αποκόψει παντελώς τα παιδιά μας από τα βιβλία. Να τα χώσει στον επικίνδυνο μολυσμένο νοσογόνο επιδημικό χώρο της ψηφιακής παγκοσμιοποιημένης ήδη τεχνολογίας. Μέχρι να επιτευχθεί η ανωτέρω ψηφιακή τάχα παιδεία, άμεσα, γρήγορα, πρόχειρα κυκλοφορήθηκαν τα νεοποχήτικα βιβλία που σνομπάρουν, γελιοποιούν ή και ακυρώνουν των χιλιάδων χρόνων δοκιμασμένο, σφυριλατεμένο ελληνικό πολιτισμό μας, ο οποίος χριστοποιήθηκε και αλληλοπεριχωρήθηκε με την άκτιστη εντριάδη χάρη της Αγίας Ορθοδοξίας μας. Η αμύθιτη θησαυρή τόμων και τόμων, επιδέξια φιλοτεχνημένων, με καταθέσεις μόχθου και κόπου, χαράς και δημιουργίας εκατομμυρίων δοκίμων συγγραφέων, μερικών με απλοϊκή θρησκευτικότητα και άλλων με βαθιά μυστική πίστη, απομακρύνθηκαν. Σήμερα η νέα κεφαλή του Υπουργείου Παιδείας δείχνει πως έχει την πρόθεση να διορθώσει τα κακώς μέχρι τούδε κείμενα, τα ξύλινα, τα κατάξυλα, διαστραμμένα κείμενα του πιλωτικού προγράμματος των θρησκευτικών. Φιλοδοξία της ημερίδας μας, αγαπητοί αδελφοί, είναι να προσφέρει το κατάλληλο υλικό που προέρχεται από τη βαθιά εν Χριστώ θεανθρώπινη εμπειρία για τη σύνταξη και δημιουργία νέων βιβλίων για τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας. Βιβλίων που όντως θα μπορέσουν να μορφώσουν τον νου, την ψυχή, να εμπνέουν, να εμψυχώνουν, να εμβάλλουν υγιέστατα θεανθρώπινα αντισώματα για να ζουν τα νέα βλαστάρια μας του δημοτικού, του γυμνασίου, του λυκείου, ίσως και παραπάνω, χαρούμενα και ενθουσιαζόμενα από τους ασύλληπτους θησαυρούς που θα αποκρυπτογραφούν με τη βοήθεια των ζωντανών καλών καθηγητών τους, των αληθινών, των ζέοντα, από τα ανάματα της Αγίας Ορθοδοξίας μας, πνευματικό θησαυρό. Βιβλία που θα μας βοηθήσουν όλους, διδάσκοντες και διδασκομένους, να αναζωοποιρώνουμε τα χαρίσματα των ιερών μυστηρίων της Αγίας Ορθοδοξίας μας. Η Ορθόδοξη ελληνική παιδεία μας
αιώνες τώρα, δεν δημιούργησε μεγαλογεωκτήμονες, υπερφύαλους businessman ή businesswoman, αλλά βιοπαλαιστές με νόημα ζωής, διάθεση φιλαδελφίας, φιλοπατρίας, ηρωικής θυσίας, όταν υπήρχε λόγος. Οι πρόγονοί μας μέχρι προλίγων ετών δεν αυτοκτονούσαν. Η νεοταξική νοοτροπία, η ευνίδια άσφαιρη νεοταξική κατοχή, σάστησε τους αδελφούς και μεθοδικά τους οδηγεί στην απόγνωση και στη βία αυτοκαταστροφή. Οι καιροί ούμενετοι. Κι αν ακόμη δεν έχει δοκιμαστεί η ομολογιακή μορφή του μαθήματος των θρησκευτικών, μετά από την καταστροφή που επιβάλλεται στη χώρα μας, θα έπρεπε αυτή την ομολογιακή κατοικητική μορφή να την είχαμε επινοήσει. Το πιλωτικό πρόγραμμα στο μάθημα των θρησκευτικών καταντάει κατήχηση ειδώνων, αφού τα παραπλανά τα παιδιά μου να ασχολούνται με ψεύτικους θεούς των ψευτοθρησκειών. Η πορνεία, η μοιχεία, η ομοφιλοφιλία, ο ατομισμός, ο εγωκεντρισμός και η ζηλοτυπία, ο ποταπός ανταγωνισμός θα εγκλωβίζουν την νεολαία μας, αλλά και όλους μας, στην απαξίωση της προσωπικότητός τους, αφού δεν θα έχουν γνωρίσει τον αληθινό θεανθρώπινο τρόπο της εν Χριστώ ζωής, που είναι απόλυτα συμβατός με την ανθρώπινη ζωή. Ο νεοταξικός ολοκληρωτισμός δεν θα αφήσει απείραχτη τη γλώσσα μας και την ιστορία μας. Εφόσον το μείζον η εις Θεόν πίστη διαβρώνεται, ασφαλώς και οι ελάσσονες συνιστώσεις του πολιτισμού μας, άκρως επικίνδυνα θα απομειώνονται έως ότου μηδενιστούν. Η μανία του νεοταξικού πολέμου είναι ολοφάνερη και θρασίτατη στο μάθημα της ιστορίας. Πανεθετικά δηλώνουμε ότι και στο μάθημα της φυσικής με την ταμπέλα εξέλιξη εθίζουν, μολύνουν τα παιδιά μας σε μια άλλη φιλοσοφία, πολύ ευθελή. Άφθονα χρήματα δαπανώνται για να γραφούν βιβλία τάχα ελληνικής ιστορίας. Τόσο τα ιστορικά κείμενα, όσο και η πολιτική ιστορία βλέπονται και περιγράφονται αντίθετα από την πραγματικότητα. Με αυτής της ποιότητας παιδεία, χωρίς ζωντανή, αληθινή, ορθόδοξη πίστη, χωρίς τον πλούτο της ελληνικής γλώσσας. Με παραχαραγμένη ιστορία, προφανώς επιδιώκεται η εκόλαυση νέας γενιάς άνευρης, άβουλης, δουλικής, στην παγκοσμιοποιημένη αντίχρηστη δικτατορία. Δυστυχώς, το παρελθόν παιδαγωγικό συντούτο έβαλε τις βάσεις αυτής της νεοεποχήτικης παιδείας στη χώρα μας. Ευνόησε όπως αναπτύχθηκε από το δόκιμο από δοκίμους συγγραφείς, μεθοδεύτηκε ανάλογη περιπέτεια και στον εθνικό μας ύμνο που θα αναπτύξει εξαίρετος ολικής της παρούσης ημερίδος. Η παρούσα ημερίδα δεν έχει σκοπό και δεν έχει σκοπό να εξφεντονίσει μύδρους εναντίον ουδενός γνωστού ή αγνώστου, επωνύμου ή ανωνύμου εχθρού της Ορθοδόξου και ελληνικής παιδείας μας. Δεν είμαστε τόσο αφελείς ώστε να πιστεύουμε ότι είναι δυνατόν και ανθρώπινος πολιτισμός αιώνων να θραυστεί από ερχόμενους και επανερχόμενους, εξονημένους, αδρά πληρωμένους ηγεμονίσκους. Επειδή όμως έχουμε διαγνώσει την καλή θέληση του τωρινού Υπουργού της Παιδείας, τον παρακαλούμε να μην υποφεύσει, να μην τοποθετήσει τα πορίσματα των ειδικών της ημερίδας μας στα ασφαλή αρχεία του Υπουργείου Παιδείας. Ελπίζουμε η ιστορική ευθύνη που έχει ως υπεύθυνος Υπουργός Παιδείας έναντι του Εντριάδη Θεού, έναντι γονέων του Κυρεμόνων, έναντι των νέων
όλων των σχολικών βαθμίδων και έναντι όλων των θεανθρωπίνως εκπαιδευμένων Αγίων και Μαρτύρων του ελληνικού Ορθοδόξου έθνους μας, να τον οδηγήσει και στις μέρες μας σε αποφάσεις σύμφωνες με τη μακρά παράδοση της ζωντανής θεανθρώπινης παιδείας μας. Σας ευχαριστώ. Επιτρέψτε μου προκαταβολικώς να ευχαριστήσουμε το ραδιόφωνο της Πειραιτής Εκκλησίας, το οποίο μεταδίδει ζωντανά την ημερίδα μας.